Τη συναντήσαμε στη φωτογράφησή της για τον καινούριο της δίσκο και μας αποκάλυψε τι την έκανε να απομονωθεί όλο αυτό το διάστημα στο σπίτι της, μακριά από όλους και από όλα. Κλειδώθηκα μέσα στο σπίτι μου, δεν έκανα απολύτως τίποτα. Και μάλλον χάθηκαν τα κλειδιά και δεν βρίσκατε το αντικλείδι. Το πιο βασικό είναι να αφήνουμε και τον κόσμο να ξεκουράζεται λίγο. Από την άλλη το είχα και εγώ πάρα πολύ ανάγκη, γιατί ήμουν 7 χρόνια σερί, νύχτα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, δηλαδή κουράστηκα πάρα πολύ. Ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα είχα πει στον εαυτό μου ότι Λένα πρέπει να ξεχάσω ότι είσαι τραγουδίστρια. Δηλαδή ήθελα απλά να είμαι η Έλενα και τίποτα άλλο και μου άρεσε. Μου άρεσε. Αλλά βέβαια μετά βαρέθηκα και λέω δεν ξαναγυρνάς, Έλενα. Έβλεπα ταινίες, έκαναμε πάρα πολλά ταξίδια, μαγείρευα, έκανα παρέα με τους φίλους μου, με τα δικά τους ωράρια και όχι με τα δικά μου τα ωράρια. Ξαναείδα λίγο μέρα, που το οποίο ήταν καταπληκτικό να ξυπνάς και πρωί. Τέλεια. Η τραγουδίστρια διέψευσε τα δημοσιεύματα που την θέλουν να έχει παντρευτεί κρυφά και να έχει μείνει έγκυος. Χώρισε με τον Τόνι. Και να πω την αλήθεια ότι δεν θέλω να απαντήσω ούτε για τα λονόντα σχόλια κτλ. Αλλά η απάντηση είναι όχι. Αυτό. Ούτε είσαι έγκυος, γιατί εγώ δεν βλέπω κάτι τέτοιο. Τέλεια, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Αυτό με την εγκυμοσύνη έχει χιλιογραφτεί, το ξέρεις όλα αυτά τα χρόνια, ας πούμε. Το περιμένω κι εγώ, δηλαδή έλεος, πότε θα γίνει και αυτό, για να ησυχάσουν όλοι. Πότε παντρεύεσαι? Θα σε καλέσω, Κατερίνα, στο υπάσχομαι. Δεν ξέρω. Αρχίζω και το μετανιώνω τώρα. Η Έλενα Παπαρίζου έστειλε φυσικά τις ευχές της αλλά και τις συμβουλές της στην Καλομήρα. Η Καλομήρα θα πάει πάρα πολύ καλά. Είναι πάρα πολύ γλυκιά, πάρα πολύ τρυφερή. Και μπορώ να της πω κάτι. Δηλαδή, Καλομήρα, άμα χάσεις αυτό πέρα το αγαθό που έχεις, θα σταματάς να είσαι Καλομήρα. Οπότε συνέχισε να είσαι έτσι πως είσαι. Και εσείς μην χαθείτε και σας ψάχνουμε και πάλι για κανένα εξάμηνο.